Κάνει ωραία προσποίηση. Εδώ και για τον Μουρούσια. Αυτός μπαίνει μέσα στην περιοχή. Σουτάρει και γκολ. 1-0 για τους γηπεδούχους. Την εξαιρετική προσπάθεια του Ηλία του Μουρούσια, του μόνιμου σκόρερ. Σκόραρε και στην πρώτη αγωνιστική. Σκοράρει και τώρα. Βάζει μπροστά τους γηπεδούχους. 1-0 λοιπόν η ομάδα του Εθνικού Μελιγαλά. Του μπήκε πολύ δυνατά στο παιχνίδι. Εκεί τώρα παλιά από πίσω. Προσπαθήσει και ο Μουρούσιας, θα κρατηθεί όρθιος. Προσποιείται, θα ανοίξει για τον Θανόπουλο. Αυτός θα έρθει από πίσω τρέιλερ όμως η μπάλα. Ο Μανουήλ, ωραία με τον Μουρούσια. Μανουήλ το σουτ. Λίγο. Ήγηκε παλιά από την άμυνα. Μουρούσιας απέναντι στον Πάντη και τον Ανδρέου. Τον εκόψει όμως τον Ανδρέου του Παμίσου. Θα νικηθεί ο Μουρούσιας που δεν θα φέρει. Δεν θα πέρασε την μπάλα από πάνω. Μουρούσιας, δυνατό το βήμα εκεί από τον Ανδρέου. Αντικανονική προβολή. Έχει να πονάει ο παίκτης του Μελιγαλά. Έχει την ισταριά από τον αμυντικό του Παμίσου. Στα πίσω ο Φιλόπουλος. Απρόσεκτα ο Μουρούσιας. Θα κοπεί όμως εδώ τη φάση από τον Ανδρέου. Είναι και συνέχεια η φάση του. Παίρνει τον Ανδρέου πολύ όμορφα και τον Μουρούσιας τώρα. Θα ανοίξει για τον Στρατής. Θανόπουλος εκεί, κάνει ο Ζάκος Αλή. Είναι και η σέντρα. Ούλα στην κατεργία του Παγκόσμιου τελευταία φάση του παιχνιδιού. Φιλόπουλος στο πέσο. Λιτσέα αυτό σου. Παρεμβάλλεται και ο Μουρούσιας και τον γκολ. Να λοιπόν που στο 94 δείχνει να φεύγει με το χείο ομάδα του Μελιγαλά. 2-2. Ισοφαρίζει το παιχνίδι. Η τελευταία φάση λογικά του παιχνιδιού. Να λοιπόν που οι γηπεδούχοι καταφέρνουν να μην διδούν τον Ηλία του Μουρούσια, το μόνιμο σκόρερ του Εθνικού Μελιγαλά. Έτσι λοιπόν, Εθνικός Μελιγαλά πάμε στους 2-2 σε ένα συναρπαστικό παιχνίδι. Σέντρα για τον Εθνικό, ο Μουρούσιας θα το κάνει, κάνει και το ζουτ σε κόρνερ. Εντυπωσιακά ο Διακουμής, νέα μεγάλη φάση. Και τώρα ο Μουρούσιας στην μπάλα στην επίθεση για τον Εθνικό, παλαβήξει για τον Φανταζή, παλαβήξει για τον Εθνικό και Φανταζή στο λασάρι και δεν είναι αυτό. Τώρα πίσω την πλάτη της άμυνας, θα γίνει το πλασέ, θα κολλήσει μπάλα στη λάσπη, έρχεται ο αμυντικός να σώσει. Πραγματικά εδώ έσωσε, οι καιρικές συνθήκες έσωσαν τον Πάμισο από παραβίαση εδώ την αιστεία του, καθώς κόλλησε στη λούμπα κοινώς που λέμε της μικρής περιοχής η μπάλα. Πραγματικά εδώ έπαιξε περίεργο παιχνίδι τους φιλοξενούμενους. Τελουάγρα. Να δούμε τώρα τον Μουρούσια. Μουρούσιας. Ωραίο τακουνάκι για τον Θανόπουλο. Θανόπουλος μέσα στην περιοχή. Συρτή παλιά, σέντρα σούτ, έξω η μπάλα. Πολύ καλά στις αλλαγές του Μουρούσιας. Μουρούσιας. Κάνει την παράλληλη παλιά στον Χότζα. Χότζα μέσα στην περιοχή το σούτ. Δεύτερο. 2-0. Η ομάδα του Εθνικού κλειδώνει το παιχνίδι και λήξη του παιχνιδιού για την ομάδα του Εθνικού που βρίσκει μέσα σε 2 λεπτά. Λοιπόν,
Λασάρη και η μπάλα στα δίχτυα. 2-0 για την ομάδα του Εθνικού Μελιγαλά. Έπεσε στην δεξιά του γωνιά ο Γρηγορόπουλος, όμως η μπάλα κατέληξε ψηλά στην αιστεία του. Κουτσάει μέσα στην περιοχή, ο Μουρούσιας και είναι το 0-1. Ό,τι δεν έκανε πριν από 1 λεπτό ο Ηλίας ο Μουρούσιας πετυχαίνει τώρα με πολύ ωραίο κοντινό πλασέ. Με πολύ ωραία η μεταβίβαση του Χότζα μέσα στην περιοχή, πέρασε μπάλα στην πλάτη της άμυνας του Φαρέ. Ο Μουρούσιας ήταν σε καλή θέση, με ωραίο πλασέ, νίκησε τον Μάρι, που δεν μπορούσε να αντιδράσει. Και έτσι ο Εθνικός Μελιγάλα παίρνει προβάδισμα. Θανόπουλος όμως θα βγάλει τη σέντρα, Θανόπουλος. Σουτ δυνατό, μεγάλη απόκριση από τον Τσιγάρο στο δυνατό σουτ και μεγάλη ευκαιρία για την ομάδα του Εθνικού. Παπαδόπουλος. Μουρούσια, φοβερή κεφαλιά και πανέμορφο γκολ από το Μουρούσια μετά τη σέντρα που έβγαλε από δεξιά ο Χότζα. Μουρούσιας δεν αφήνει τέτοιες φάσεις. Ο Ηλίας ο Μουρούσιας δίνει σκόρερ στο μεσηνιακό γηπέδο. Φοβερή κεφαλιά, αδύνατο Τσιγάρο να αποσοβήσει. Στην μπάλα με φάουλ από τον παίκτη του Μολαϊκού. Δέδες μπροστινή παλιά για τον Μουρούσια. Φεύγει από πίσω ο Μουρούσιας, θα βγει, θα κάνει το πλασέ. Η μπάλα θα καταλήξει στα δίκτυα, κοιμήθηκε η άμυνα του Εθνικού του Μολαϊκού. Ο Αλέκος ο Δέδες έπαιξε πάρα πολύ γρήγορα, αυτό που ξέρουν και κάνουν όλη τη διάρκεια του πρωταθλήματος, Δέδες και Μουρούσιας. Πέταξε την μπάλα μπροστά στο Μουρούσια, όπως σας είπα, παίζει στην ίδια ευθεία στο όριο του offside. Δεν υπήρχε offside, φάνηκε καθαρά, έφυγε πίσω από τους αμυντικούς. Δόθηκε απέναντι από τον Μπουρσούς, ο οποίος έκανε έξω, την πέρασε από πάνω με ωραίο δεξί πλασέ. Έκανε το 2-0 για την ομάδα του Εθνικού Μελιγάλα στο πρώτο ημίχρονο. Με οποιονδήποτε τρόπο να φτάσει και θα δεύτερο τέρμα κεφαλιά από τον Μουρούσια. Απέκρουση η μπάλα όμως θα βρει το δοκάρι. Πολύ καλή στιγμή από τον Ηλία τον Μουρούσια. Όμως τώρα νιώθει είναι στα δεξιά. Θα βρει τον Μουρούσια, ο οποίος κατεβάζει. Μουρούσιας αποφεύγει τον αντίπαλο του πολύ όμορφα. Επιστρέφει για τον Εντονά. 2-0 ο Εθνικός. 2-0 ο Εθνικός με τον νεαρό Ντονά, ο οποίος με την πολύ όμορφη προσπάθεια του Ηλία του Μουρούσια, ο οποίος απέφυγε όποιον βρήκε μπροστά του, είδε την κίνηση του συμπαίχτη του και με ένα πολύ όμορφο πλασέ θα γράψει το 2-0. Στο 44ο λεπτό ο Εθνικός κάνει δύο τα τερματά του. Να σε ακόψουμε το κεφάλι, Τραϊφόρος θα περάσει μπάλα Μουρούσιας, Τσόνης, μπροστά η μπάλα. Αλεξανδρόπουλος η μπάλα για τον Μουρούσια. Μουρούσιας θα κάνει το πλασέ. Η μπάλα θα καταλήξει στα δίκτυα. Λάθος εκεί από τους αμυντικούς, οι οποίοι για ακόμα μια φορά, όπως είπα, παίζουν στο όριο. Προσπάθησε να δώσει την μπάλα πίσω ο Κότσας με το κεφάλι στον Μπουρσού. Αυτός πήγε να βγει να την προλάβει. Πετάχτηκε ο Μουρούσιας, πέρασε την μπάλα και πάλι πάνω από τον Μπουρσού. Και έκανε το 3-1 για την ομάδα του Εθνικού Μελιγαλά στην πρώτη αντεπίθεση του δεύτερο ημίχρονο.